Το αυγοτόματο μας είναι έτοιμο. Έτσι, βλέπετε δεν έχει πολύ ζουμί, έχει τόσο όσο. Ρίχνουμε από πάνω λίγο ομό ελαιόλαδο. Θα του δώσει άλλη γεύση. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Λίγο μέντανο για ντεκόρ. Και το πιάτο μας είναι έτοιμο. Φτιάξτε το. Γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα καλοκαιρινό φαγητό? Όχι μόνο, αλλά συνήθως το κάνουμε το καλοκαίρι. Καγιανά, αυγοτόματο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τα μυστικά, την εκτέλεση και τη συνταγή. Σε ένα μπολ έχω βάλει ζεστό νερό, έχω βάλει τις ντομάτες μου και έχω κάνει μία χαρακιά στη μέση, εντάξει, γιατί ξεφλουδίζονται έτσι πιο εύκολα. Εγώ το έχω αφήσει, δεν θέλει πάρα πολύ, γύρω στα 4-5 λεπτά. Εάν δείτε, βλέπετε, κοιτάξτε, κατευθείαν μιλάμε. Κοιτάξτε πόσο εύκολα βγαίνουν με λίγο ζεστό νεράκι. Τις βγάζουμε καλά όλες, γιατί είναι πολύ δύσκολη για το στομάχι μας στην πέψη. Οπότε καλό είναι να μην υπάρχουν, δεν βοηθάνε και σε τίποτα στη συγκεκριμένη συνταγή. Εφόσον καθαρίσαμε τις ντομάτες μας, τις αφήνουμε στην άκρη. Σε ένα τηγάνι θα βάλουμε ελαιόλαδο, περίπου 50 με 70 γραμμάρια, έτσι να σκεπάσει τον πάτο του τηγανιού, εντάξει, 2 σκόρδα με το τσόφλι, ανάβουμε τη φωτιά μας, θα ρίξουμε μία κουταλιά της σούπας ντομάτα πελτέ, θα δώσει χρώμα στο φαγητό αλλά και γεύση. Για να ισορροπήσει η γεύση βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, ανακατεύουμε λιγάκι. Έχω φρεσκοκομμένο, έχω κόψει φρέσκο μαϊντανό εγώ από τον κήπο μας. Να σας πω ότι και οι ντομάτες είναι από τον κήπο μας. Και τα αυγά που θα χρησιμοποιήσω είναι δικής μας παραγωγής, οπότε φαντάζεστε. Λοιπόν, έχουμε ρίξει το μαϊντανό μας. Ανακατεύουμε. Και εφόσον πήραμε το άρωμα από τα σκόρδα, θα τα αφαιρέσουμε. Κλείνουμε τη φωτιά. Κόβουμε τις ντομάτες μας. Δεν τις πρωτοποιούμε να τις κάνουμε αληθή, τις χτυπάμε λίγο, τόσο ώστε να λιώσουν. Θα ρίξουμε το μείγμα μας, την ντομάτα μας στο τηγάνι. Θα κάνουμε το ίδιο και με τις υπόλοιπες. Λοιπόν, πρωτοποιήσαμε τις ντομάτες μας τόσο ώστε για να τις βρίσκουμε. Τις ρίξαμε στο τηγάνι, ανακατεύουμε
Είναι φανταστικό, πεντανόστιμο φαγητό. Θα ρίξουμε καπνιστή πάπρικα, τον μπελτέ και την πάμπρικα την ρίχνουμε αφενός για γεύση, έτσι, αφετέρου για χρώμα. Γιατί θέλουμε να κοκκινήσει λίγο το φαγητό μας, να μην βλέπουμε αυτό το άσπρο, το άσχημο. Στην ουσία αυτή είναι η διαδικασία, δεν έχει τίποτα άλλο, μόνο μπαχαρικά και τα αυγά θα πέσουν. Όμως θα πρέπει τώρα να τα αφήσουμε, να φύγουν σχεδόν όλα τα υγρά για να μπορέσουμε να ρίξουμε το αυγό μας. Σιγοβράζουμε και περιμένουμε. Θέλουμε να πιει κι άλλο την υγρασία. Λοιπόν, τώρα όμως θα ρίξουμε αλάτι, θυμάρι, πιπέρι, ανακατεύουμε πάλι. Εδώ έχω 5-6 αυγά από δικές μας κοτούλες. Ρίχνουμε λίγο αλάτι, χτυπάμε. Έτοιμο. Περιμένουμε να πιει κι άλλο την υγρασία. Το μυστικό σε αυτό το φαγητό είναι αυτό, ότι πρέπει να περιμένεις να φύγει η υγρασία η πολύ και δεύτερον όταν θα ρίξουμε τα αυγά σκεπάζουμε το δέντρο και δεν ανακατεύουμε. Λοιπόν, η σάλτσα μας έχει δέσει αρκετά, βλέπετε, έχει αρχίσει και ξεχωρίζει, έχει αρχίσει να ανεβαίνει το λαδάκι επάνω, που σημαίνει ότι είμαστε εντάξει. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα, χτυπάμε λίγο πάλι τα αυγά και θα τα ρίξουμε μέσα. Δεν τα πειράζουμε καθόλου, κλείνουμε το καπάκι και τα αφήνουμε έτσι για 4 με 5 λεπτά. 4 λεπτά μετά, προσοχή, η φωτιά μας είναι χαμηλή, εντάξει, κάνουμε ένα μικρό ανακάτεμα. Και αφήνουμε να τηγανιστούν, να ψηθούν. Κοιτάξτε πως έχει γίνει. Φανταστικό. Να το φτιάξετε. Ούτε νιανιά το αυγό μας να φαίνεται. Εντάξει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή θα την βάλουμε στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!